Το κίνητρό σου θέλουμε να πω. Ναι. Καταρχήν σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε απόψε εδώ. Όταν πήγα στη Γερμανία το 1972 και στη γειτονιά στη Γερμανία ήταν ένα γερμανικό συγκρότημα. Με τη μουσική επικοινωνείς δίχως να ξέρεις γλώσσα. Και έγινα φίλους με τους φοιτητές που παίζανε μουσική. Και οι φοιτητές είχαν έναν δάσκαλο, έναν καθηγητή, έναν προφέσα, το οποίο όταν του φώναζε προφέσα, μου λέει δεν θα με λες προφέσα, γιατί προφέσα το λέει το πανεπιστήμιο. Εδώ στην παρέα είμαι δάσκαλος σαν το Σοκράτη. Δέχομαι ελεύθερα ό,τι ερωτήσεις θέλετε. Ήμουνα κι εγώ με τα γερμανάκια, με τους φοιτητές. Να με ρωτάτε ελεύθερα και να συζητάμε ελεύθερα. Για τα πάντα, για τις πιο δύσκολες ερωτήσεις, ό,τι θέλετε. Και έτσι γινότανε διάφορες συζητήσεις. Παρόλο που δεν ήξερα καλά γερμανικά, ελάχιστα, αντιλαμβανόμουν αρκετά από αυτά. Και όταν το 79 μου κάνει την ερώτηση, τελικά συζητάμε τόσο καιρό, αλλά δεν σε ρώτησα από πού είσαι από την Ελλάδα. Και του λέω, ότι είμαι από την Ήπειρο. Και μου λέει, μην πεις, λέω, ότι είσαι και βλάχος. Και του λέω, ναι. Μου λέει, το ξέρεις, λέει, τι σημαίνει αυτό, μου λέει. Του λέω, όχι ακριβώς. Και έτσι με το καιρό μου έμαθε, μου λέει, εσύ είστε, λέει, οι βλάχοι, οι αρημένοι, λέει, που λέγεστε, λέει, υπάρχει στα Γιάννηνα, στη βιομηχανική περιοχή σήμερα. Πάτε, όταν ήρθα το καλοκαίρι, μου έδωσε 20 ευρώ να αγοράσω λουλούδια και να πάω στο ναό του Αρίου Διός. Εσείς είστε, λέει, και έχετε το πιο αρχαίο ελληνικό ιδίωμα, λέει, ζωντανό, λέει, αλλά δεν το ξέρετε και σας τα μαθαίνουν λάθος. Μου φάνηκε πάρα πολύ παράξενο, δεν μπορούσα να πάρω θέση και μου έδωσε διάφορα βιβλία να διαβάσω. Και μου είπε, μπορείς να μου πεις τι θυμάσαι από την ομαδική ζωή έντονα, καλύτερα από όλα έτσι που σου έχει μείνει στη θύμηση. Και του διήθηκα ένα περιστατικό. Θα σας πω κάτι όμως πριν φτάσω εκεί, ότι έφυγα γρήγορα από το εργοστάσιο, έγινα ελεύθερος επαγγελματίας και άρχισα να ασχοληθώ με τη γυναικεία μόδα. Λόγω της γυναικείας μόδας γυρνούσα όλα τα χωριά στη Γερμανία, δηλαδή όχι μόνο τις πόλεις, αλλά και τα χωριά. Λοιπόν, και ένα παράξενο, άκουγα παντού βλάχικες λέξεις από κυρία, από ηλικιωμένες κυρίες και τις κατάγραφα. Έγραφα όλες τις λέξεις και έκανα ένα αρχείο. Παντού, με διαφορετικό τρόπο, λέξεις αρχές υπηρώτικες. Εκ των υστέρων τα έμαθα και τα λοιπά. Και τα κατάγραφα. Και τα έκανα σύγκριση. Και μου είπε αυτός ο δάσκαλος, λέει, για αυτά για να τα καταλάβεις, αγόρασε, λέει, αρχαία ελληνικά λεξικά, λέει, για να τα καταλάβεις καλύτερα. Και εγώ σαν να καταλάβω τον ησύχιο, λεξικό ησύχιο υπάρχει, Λίτλ Σκοτ, Σταματάκου, Ελευθερουδάκη, Σουίδα. Είναι όλα αρχαία ελληνικά λεξικά. Και βρίσκω μέσα όλες αυτές τις βλάχικες λέξεις που τις μιλάνε σε όλη την Ευρώπη. Δεν έχει καμιά σχέση με τη λατινική, λέει, είναι πρωτοϋπηρώτικη γλώσσα. Μου λέει. Η γλώσσα σας είναι πριν τη λατινική, είναι πρώτο ελληνική, κοντά στην πρώτο ελληνική γλώσσα, στη ρίζα. Από την Ήπειρο φύγαν τα γράμματα και πήγαν στην Κρήτη. Και όχι ανάποδα. Αυτά θα σας τα δείξω. Και θα έρθω στο τελευταίο, για να μην σας κουράσω άλλο. Όταν του διηγήθηκα ένα περιστατικό, όταν το φθινόπωρο φεύγαμε και πηγαίναμε στα Χυμαδιά, που λέμε, απέναντι από την Κέρκυρα, περνώντας τις Φιλιάτες και βλέπαμε τη θάλασσα, κάναμε μια ιεροτελεστία και το διηγήθηκα. Έτσι όπως το θυμόμουν. Το έκανα μέχρι το 1960, όταν φύγανε οι γονείς μας στη Γερμανία και δεν ξαναπήγανε. Τελευταία φορά το 59, δηλαδή, ήμουν 10 χρονών το είχα κάνει αυτή την ωραία τελεστία και το διηγήθηκα. Και μου λέει, ξέρεις τι μου είπες τώρα, μου λέει. Λέω, τι, αυτό λες σε παραπέμπτη, λες σε
στο κατακλυσμό, λέει, του Δευκαλίων. Εγώ δεν ήξερα τίποτα. Ποιος είναι αυτός, τι σημαίνει Δευκαλίων. Δεν γνώριζα. Και μου το διηγήθηκε αυτό το μύθο. Και έτσι ήταν η θεία ώρα να καταγράψω αυτό για να τα κάνω σύγκριση. Νομίζω ήρθε η ώρα να το αποκαλύψουμε. Θα ήθελα από εσάς, για αυτή την ιεροτελεστία πριν το ανακλείσουμε, να μας πει κάποιος. Θα ήθελες, Δίνο, να μας πεις, εσύ το θυμάσαι. Ναι, μπορώ να το πω. Ναι, σε παρακαλώ. Όταν ξεκινήσουμε το φθινόπωρο από εδώ, προς το κοινό, για το χυμάδι κάτω, κάνουμε 5 μέρες για να πάμε κάτω. Όταν πηγαίνουμε στο Αγγελικό Όλαφο, γιατί πήγαινε πιο κάτω, εκεί λέγαμε θα φάμε κουμπουρέλι. Χαιρόμαστε τα παιδιά μικρά, τρώμε κουμπουρέλι εκεί. Πήγαινε στην κεραμίτσα, τρώμε μαπίδι. Λέμε, θα πάμε μαπίδι εδώ τώρα. Και συνάμα παίρνουμε και πουλουβούκ. Δεν ξέρω αν το θυμάστε. Ναι. Το χαιρόμαστε θα πάρουμε την πουλουβούκ. Από τα Σίκα. Σίκα. Κατεβαίναμε μετά από το φιλάτι, πηγαίνουμε στο σμέρο τα πιάνουμε, βλέπαμε τη θάλασσα. Πες ότι αυτό είναι ένας βράχος, εδώ είναι με τέτρα. Μόλις έλεγα τη θάλασσα, εγώ, ο πατέρας, ο αδερφός μου, πέραμε την πέτρα πάνω στο κεφάλι, εδώ, έτσι ακριβώς, εσύ το θυμάστε εσείς, εγώ το έχω κάνει, και λέγαμε, Θεέ μου, θάλασσα, να μας έχει κάνει το χειμώνα. Πες το στο ιδίωμα, ναι. Ο Ντομουζάλε. Ντομουζάλε. Σόρι, Ντομουζάλε. Σόρι, ανούς. Να γίνει το γιάχα, τσι την πρωτιά, να γίνει ο Πεσούς, λέγαμε. Και με βλάβη, την πετούσαμε την πέτρα, θα πίσω έτσι. Την πέτρα. Και πηγαίνουμε, κανονικά. Ναι. Κάτω πηγαίνουμε. Αυτά μου έχουν μείνει ανεξίτρα στο μυαλό μου, γιατί είμαι το 50 γεννηθής και το έκανα μέχρι το 70. Το θυμάσαι. Μπράβο, μέχρι το 70. Το θυμάσαι. Ναι, ναι, ναι. Το θυμάσαι. Πολλοί από εμάς δεν το θυμούνται. Πάρα και ο πιθάλος αυτό. Τώρα γιατί το κάνουμε, το ξέρουμε. Δεν το ξέρετε. Εγώ λέω να δείξουμε και την παιδιά. Έλα τόσο. Μπράβο σου. Θα κοσμήσει το τρίτο του βιβλίου. Αυτός ο πίνακας στάθηκε η αφορμή να γράψω κι εγώ ένα ποίημα όταν μου το διηγήθηκε από το τηλέφωνο τα Χριστούγεννα ο Αριστέας. Γιατί μου θύμισε και εμένα, εγώ είμαι από τη Λευκάδα, κάτι που αντίστοιχα κάναμε κι εμείς. Επειδή εμείς βέβαια γεννηθήκαμε στη θάλασσα, δεν πηγαίναμε στη θάλασσα για να κάνουμε την προσευχή μας, αλλά την πρωτοχρονιά μας έντυνε η μάνα μας με τα καλά μας, μας χτένιζε και βγαίναμε στον ήλιο και κοιτάγαμε την Ανατολή και το βουνό, αφού είμαστε από τη θάλασσα. Και λέγαμε, καλημέρα σας βουνά, καλή πρωτοχρονιά. Όσο αρρωσταίνουν τα βουνά, να αρρωσταίνω κι εγώ. Και έτσι παίρναμε μετά τη στρούνα μας που λέγαμε, τον ποναμά μας. Αυτό λοιπόν, το δικό μου το βίωμα, το παιδικό, σε συνάρτηση με τη διήγηση και το βίωμα το αντίστοιχο δικό σας, μας πάει χιλιάδες χρόνια πριν. Μας πάει στον κατακλυσμό του Δευκαλίωνα. Γιατί όλοι γνωρίζουμε τον κατακλυσμό του Νόε, αλλά δεν γνωρίζουμε τον κατακλυσμό του Δευκαλίωνα, δυστυχώς. Αν μου επιτρέπεις, εμείς ως χριστιανοί γνωρίζουμε έναν κατακλυσμό του Νόε. Οι Έλληνες γνωρίζουν 4. Το συγκλονιστικό είναι ο λίθος
ο λίθος που βάζατε πάνω από το κεφάλι σας. Και μάλιστα μέχρι το 70 είναι συγκλονιστικό. Γιατί αυτό μας παραπέμπει στο λαό. Έχουν την ίδια ετυμολογική ρίζα. Λάς. Ο λίθος, λάς και λαός. Αντίστοιχα έγινε λεός, λιός. Λέμε σήμερα λεωφορείο. Το όχημο που μεταφέρει το λαό. Καταλάβατε, αλλά δεν ξέρουμε την ετυμολογία. Την πέτρα επίσης τη βάζαμε όταν ορκίζονταν. Είναι ο Άγιος Δίας. Όταν ορκίζονταν. Να διαβάσουμε όμως το ποίημα και στη συνέχεια να συζητήσουμε. Ναι, γιατί συγγνώμη, σύμφωνα με τον μύθο, πετούσανε πέτρες, υπήρε και ο Δευκαλίων, και τους είπε ο Δίας, πετάξτε τις εσείς και εγώ θα ξαναφτιάξω ανθρώπους. Έτσι. Καταλάβατε, είναι μια άλλη αυτή. Οι άντρες πετούσαν τις πέτρες και γίνονταν οι άντρες και οι γυναίκες. Ναι. Ναι. Έτσι λοιπόν, ο πίνακας αυτός, η διήγηση καταπληκτική και όλα αυτά μας δημιουργούν αρχετυπική αφύπνιση. Θυμόμαστε. Αρχετυπική αφύπνιση. Γενιά τη γενιά, οι ναρκωμένες ρίζες της προγονικής συλλογικής μνημοσύνης συγκινησιακά φορτίζουν τις συνειδήσεις των γεγεννημένων της γραίας παλέχθονος γης. Αρχετυπικές μορφές προκατακλυσμιαίων συμβόλων ποτισμένες από τον άμα του λόγου της ανθρώπινης γνώσης και το θυμίαμα του πολιτισμού των αιώνων, πλημμυρίζουν μανίποτες δονήσεις και κραδασμούς, το νου, την καρδιά, την ψυχή. Καρτερικά αφυπνίζονται και οι θύμησες της πρωταυγής του ελληνικού οικουμενικού πολιτισμού, βγαλμένες μέσα από το μυροβόλο κόρφο της Πανγαίας Μητρός, με την ανάταση των υψωμένων χεριών στο φεγκοβέλο πείρωμα του αέλιου σωτήρα. Κοινωνία ιερής ανάμνησης και οι σκεπτομορφές της βαθιάς συμβολικής απεικόνησης, οι ανεξίτηλα χαραγμένες στα αρχεία του συλλογικού ασυνειδίτου της φυλής, προβάλλουν και ιστορούν με πλέριους σχηματισμούς μιας θάλασσας συγκίνησης, τον κατακλυσμό του Δευκαλίωνος και της Πύρας, με τους ορεσίβιους αρημένιους βοσκούς να φέρουν επί της κεφαλής τους τον κοσμογονικό λάα λίθο της μάνας γης. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.